Με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Σας έπιασε η θάλασσα? Σαν την εφορία. Με έπιασε και με ταρακούνησε. Όχ, πολύ ζαλίζομαι. Μα δεν κουνιέται και πολύ το πλοίο. Κουνιέται, δεν κουνιέται, εγώ ζαλίζομαι, κύριε. Φαίνεται πως δεν ταξιδεύετε και πολύ συχνά, Για πρώτη φορά. Όταν είναι κανείς υπάλληλος δεν του μένει καιρός για κουραζιέρες, καταλάβατε. Με συγχωρείτε, με τη ζαλάδα μου ξέχασα και να συστηθώ, Στέφανος Αυγερινός, υπάλληλος του Ληξιαρχείου Αθηνών. Μόνιμος. Είπατε Στέφανος Αυγερινός? Μάλιστα, Στέφανος Αυγερινός. Ας το διάλο. Να πάτε, κύριε. Με συγχωρείτε, δεν το έλεγα για εσάς. Τότε να μην πάτε. Και πού πάτε? Στον Πόρο. Και εμείς για εκεί πάμε. Στον Πόρο. Ωραία, θα κάνουμε και παραίτσα. Δεν αισθάνομαι καλά, ζαλίζομαι, κάτι μου έρχεται. Με συγχωρείτε,